Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο της Κικυρίκου Μανταλάκια. Ραφτική Κικυρίκου, και αυτή την φορά θα κάνουμε ένα unboxing. Η καινούργια μου μηχανούλα ήρθε. Είναι ραπτομηχανή και κινητική. Μιλάμε για την Fafty Creative 4,5. Τα κουτιά εδώ πέρα θα δείτε ότι είναι δύο, να σας δείχνω. Εδώ είναι και σκούπα, μην δίνετε σημασία. Υπάρχει ένα update του εργαστηρίου μου, οπότε υπάρχει ένα μικροπανικός. Λοιπόν, εδώ είναι η μηχανή λογικά και εδώ είναι και τη δική μονάδα. Θα σας διευκρινίσω λοιπόν 2-3 πραγματάκια πριν ανοίξουμε. Η Creative 4,5 έχει τη μηχανή της που είναι και γαζωτική και έχει δύο επιλογές. Τι εννοώ δύο επιλογές? Έχει την κεντρική μονάδα. Όσοι έχετε δουλέψει ξανά κεντρική μηχανή θα καταλάβετε με αναμαλιάζει λίγο ανεμιστήρες, αλλά δεν πειράζει, δεν κάνει πάρα πολύ ζέστη. Λοιπόν, η Creative 4,5 έρχεται με δύο επιλογές κεντρικής μονάδας. Την πολύ μεγάλη και την μικρότερη. Η πολύ μεγάλη λοιπόν που επέλεξα εγώ, κεντρική μονάδα, φτάνει το τελάρο της στο 35x36, το μεγαλύτερο τελάρο της αγοράς στην κατηγορία της. Και το συγκεκριμένο τελάρο βέβαια έρχεται έξτρα, οπότε και το τελάρο το παράγγειλε έξτρα. Το τελάρο λογικά είναι εδώ μέσα, δεν το έχω ανοίξει ακόμα, δούλευα όλη μέρα. Η μηχανούλα μου την έφεραν τα παιδιά από raptomechanies.gr, τους ευχαριστώ πάρα πολύ που αν και Κυριακή σήμερα μου την έφεραν για να μου μειώσουν την αγωνία μου. Θα τα ανοίξουμε λοιπόν όλα μαζί. Θα αφήσω λίγο στην άκρη το τελάρο που θα ανοίξουμε στην ώρα του. Ωραία. Πάμε να ξεκινήσουμε το unboxing της μηχανής αρχικά. Δεν την έχω ανοίξει. Ό,τι δούμε θα το δούμε μαζί. Δεν σας κρύβω ότι είμαι πολύ ενθουσιασμένη. Έχω μελετήσει πάρα πολύ τη συγκεκριμένη μηχανή μέχρι να έρθει στα χέρια μου. Έχω δει άπειρα βίντεο. Πάμε λοιπόν να κάνουμε το unboxing αρχικά της μηχανής και σιγά σιγά θα κάνουμε και το υπόλοιπο. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Έχω βγάλει τις ταινίες, να είμαι ειλικρινής, γιατί ήταν μέσα σε έξτρα κούτα. Οπότε ξεκινάμε. Ό,τι ερωτηματικά έχετε θα τα έχω και εγώ, να ξέρετε. Παναγία μου. Είναι εδώ εσύ καλό μου, σε παρακαλώ. Εδώ θα δούμε τις οδηγίες αρχικά. Στα αγγλικά μεν. Βέβαια υπάρχει και σε PDF, το οποίο έχω κατεβάσει πολύ καιρό πριν και το μελετάω. Αυτό εδώ πέρα. Ερωτηματικά παντού, να ξέρετε. Πάνω κάτω δεξιά αριστερά υπάρχουν ερωτηματικά. Ορίστε. Βλέπουμε. Λοιπόν, ανοίγω αυτό να δω τι είναι. Θα τα δούμε πάνω στο τραπέζι πιο αναλυτικά τι έχει σε αυτό. Εδώ είναι λογικά καλώδια, εξοπλισμός κτλ. Θα το δούμε, θα αφήνω πάνω στο τραπέζι και μετά θα μετακινήσω την κάμερα. Ένα πράγμα που μου αρέσει πάρα πολύ είναι ότι έχετε με το σκληρό κουτί φύλαξης. Αυτό εδώ πέρα. Το βλέπετε. Αυτό εδώ πέρα είναι η πατίστρα. Βλέπετε εδώ την πατίστρα. Θα τη βάλω και αυτή πάνω στο τραπέζι μου. Και τώρα θα βγάλω τη μηχανούλα και θα αλλάξω την κάμερα να έρθει πάνω στο τραπέζι. Βέβαια θα ελέγξουμε αν έχει κάτι άλλο εδώ πέρα.
Δεν βλέπω κάτι άλλο. Όχι. Το βάζω λοιπόν στην άκρη το κουτάκι αυτό και αλλάζω την κάμερα για να πάμε στο τραπέζι. Μην δώσετε βάση στο χάος των εργαλείων του συζύγου που με βοηθάει να φτιάξω λίγο διαφορετικά το εργαστήριό μου, γιατί αυξηθήκανε τα εργαλεία. Θα να βγάλω και αυτό να μην ενοχλεί. Ωραία. Πιστεύω να βλέπουμε. Πάμε λοιπόν να δούμε πρώτα τα ματζαφλαράκια που έχει εδώ πέρα. Αυτό είναι το πώς που ενοχλεί, φαντάζομαι. Λοιπόν, και η καμέραμάν έχουν βγει τα αδέρφια έξω. Λοιπόν, ανοίγω εδώ. Αυτό είναι το καλώδιο USB που ενώνεται με τον υπολογιστή για τη μεταφορά των δεδομένων. Είτε το συνδέουμε είτε απλά το κάνουμε με στικάκι. Έτσι. Εδώ η PAF επιτέλους και μια εταιρεία που δίνει το στικάκι, δίνει ένα στικάκι δώρο, 1 γίγα, όχι τίποτα τρομερό, τουλάχιστον δίνει στικάκι. Δηλαδή ήταν πάντα παράπονο μου από άλλες μηχανές, δεν υπήρχε ένα στικάκι μέσα έτσι, για τη διαφήμιση δηλαδή έστω. Το στικάκι αυτό θα το χρησιμοποιήσουμε προκειμένου να μεταφέρουμε δεδομένα, δηλαδή το κάνει δώρο ένα στικάκι άδειο από όσο ξέρω. Το καλώδιο του ρεύματος που θα συνδέσουμε τη μηχανή μας με το ρεύμα. Αυτό είναι το καλώδιο της πατίστρας. Λογικά αυτή εδώ είναι η πατίστρα. Το βάλαμε. Εδώ θα περάσει το καλωδιάκι και θα συνδεθεί με τη μηχανή στη συνέχεια. Το αφήνω και αυτό στην άκρη λοιπόν. Το σύστημα για να ανεβάζουμε και να κατεβάζουμε το ποδαράκι με το πόδι. Το αφήνω και αυτό στην άκρη. Και εδώ έχουμε εδώ το εργαλείο παρέχει μασουρίστρες 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, νομίζω 10 έχει, αν θυμάμαι καλά, ναι έχει 10 μασουρίστρες. Η PAF έχει δικές της, δεν κάνουν οι μασουρίστρες από άλλες μηχανές αν έχετε. Το ποδαράκι αυτό εδώ πέρα χρησιμεύει όταν έχουμε σκληρά υφάσματα για να ανεβάζουμε ουσιαστικά το πόδι πάνω στο χοντρό ύφασμα. Τα κλασικά λικτάκια για τις μπομπίνες, κατσαβιδάκι κτλ. Αυτό είναι το πενάκι. Το πενάκι το αφήνω και αυτό στην άκρη. Το ξυλοτηράκι του. Αυτά είναι για τις μπομπίνες σαν στόπ. Και εδώ πέρα είναι, το βάζουμε, αυτό είναι το μαλλί για τους κραδασμούς. Και αυτό είναι. Εδώ έχουμε ποδαράκια. 1, 2, θα δούμε συνέχεια τι είναι το κάθε ποδαράκι. Έχει από ό,τι βλέπω φερμουάρ, γενικής χρήσης κτλ. Το ξεσκονιστηράκι του για να καθαρίζουμε. Αυτό είναι το ποδαράκι της κεντητικής. Αυτό είναι το βοηθητικό για patchwork, για να κάνουμε καπιτονάρισμα κτλ. Σωστά και όμορφα. Και άλλο εδώ ένα ποδαράκι. Σιγά μην τα θυμάμαι απ' έξω.
Εδώ η ΠΑΦ μας έχει και πανάκι για να καθαρίζουμε λογικά οθόνες κλπ. Ναι, ένα πανάκι, και μας παρέχει και κάποιες βελόνες. Οι βελόνες είναι κοινές σε όλα, δεν είναι ανάγκη να έχουμε συγκεκριμένες βελόνες της ΠΑΦ. Τα ποδαράκια πρέπει να είναι συγκεκριμένα της ΠΑΦ, δεν κάνουν όλα τα ποδαράκια από τις κοινές μηχανές. Εδώ μου έχει universal, stretch για jean και για κεντρική. Ωραία. Και ένα βιβλιαράκι που μας έχει μέσα όλα τα σχέδια που παρέχει η μηχανή στη μνήμη της. Η συγκεκριμένη μηχανή έχει και την δυνατότητα του cutwork, δηλαδή με μια ειδική βελόνα σου κόβει υφάσματα, σαν να λέμε. Ναι. Ωραία. Θα βάζω και αυτά στην άκρη. Ωραία. Άλλαξα πάλι της μηχανής. Έβαλα λίγο και την άλλη μπαταρία να φορτίζει. Πιστεύω ότι βλέπουμε. Και πάμε να δούμε εδώ πέρα. Τσακ, τσακ. Τι έχει. Νομίζω ιδανικά θα είναι να τη βάλω στην λειτουργία της. Με το καλώδιο ρεύματος βέβαια. Έβαλα το ρεύμα. Θα βάλω και την πατίστρα. Είδατε να κουμπίσω κάτω. Και άμα θες, Χριστίνα, βάλε και την πρίζα. Καλό θα ήτανε. Λοιπόν, να βλέπω ότι φαίνονται τα πάντα όλα. Εδώ έχει στα πλάγια ένα διακόπτη, θα το πατήσω παιδιά και κάντε και το σταυρό σας. Θα βρω και το πενάκι μου. Η μηχανή έχει ανοίξει. Λογικά εδώ είναι η θέση για το πενάκι, σωστά. Και μου απελευθέρωσε τα ποδαράκια, 2 ποδαράκια βλέπω εδώ. Εγώ τα βλέπω ίδια, αλλά δεν είναι ίδια. Εδώ μου κάνουν ένα welcome, να πω. Δεν καταλαβαίνω τι ακριβώς είναι αυτό. Congratulations μου λένε που επέλεξα την ΦΑΦ. Ελπίζω λοιπόν αυτό το congratulations να ισχύει. Ωραία. Θα τα βάλω αυτά λοιπόν στην άκρη. Και θα αρχίσουμε λοιπόν να ανοίγουμε τις στίκες. Εδώ λοιπόν θα μπουν. Βγαίνει αυτό, δεν ξέρω γιατί βγαίνει. Εδώ θα μπουν λογικά τα μασουράκια και εδώ θα μπουν στη σειρά τα ποδαράκια. Και από πίσω επίσης, εδώ πίσω είναι κρυμμένο το ποδαράκι της κουμπότρυπας. Εντάξει. Δεν είναι πλαστικούρα. Ωραία. Ωραία Χριστίνα, και τώρα που την ανοίξαμε τι θα κάνουμε. Εδώ ανοίγει και έχει μια εικόνα τις ραφές που έχει.
το τσουτσουνάκι αυτό που θα μπαίνουν οι πομπίνες για να έχετε κλωστοδέτη στα πλάγια, εννοείται. Δεν ξέρω τι πρέπει να κάνω. Εδώ είναι, έχει το Παναγία μου, τη μετατροπή σαν να λέμε στην κεντητική, και εδώ γίνεται αυτομάτως γαζωτική. Φαντάζομαι εδώ είναι τα settings, ναι. Λοιπόν, δεν θα πούμε σε διαδικασία να δείξουμε τώρα πώς παίζει και πώς λειτουργεί η μηχανή. Δεν ξέρω κι εγώ ακόμα, να είμαι ειλικρινής, όπως σας είπα. Όμως θα το βάλω, το languages. Το παράπονο μου είναι ότι αυτές οι μηχανές γενικά δεν υπάρχει μηχανή με ελληνικά, μην το ψάχνετε. Ωραία. Εδώ λέει να βάλει ο owner, εγώ δηλαδή, το όνομά του. Θα βάλω λοιπόν το όνομά μου. Ναι. Αχα. Θα σβήσω αυτό που γράφει και θα γράψω Κικυρίκου. Ωραία. Έχει ρύθμιση για, από ό,τι βλέπω, για διπλή βελόνα. Έχει timer. Δεν ξέρω τι είναι το timer. Έχει την ένταση της κλωστής. Εδώ έχει της κεντητικής και της γαζωτικής, να φτιάξει την ένταση, το tension που λέμε πολλές φορές στην ομάδα. Ωραία. Δεν το πειράζω προς το παρόν, δεν υπάρχει λόγος. Τον ήχο, πώς θέλω να κάνει ο ήχος όταν πατάω τα κουμπάκια, ή αν θέλω τα καθόλου. Όταν τελειώνει κάτι. Ωραία, έβαλα ό,τι ήθελα, ό,τι μου έρθει στο μυαλό. Ωραία. Θα το κλείσουμε τώρα αυτό. Θα τη κλείσουμε τη μηχανή τώρα, προκειμένου να ανοίξουμε το κουτί της κεντητικής μονάδας, που λογικά θα βγαίνει αυτό. Θα πρέπει να το κλείσουμε. Θα βγάλουμε. Υπάρχει και το φελιζολάκι, οπότε και αυτό το βγάλουμε. Αυτό εδώ πέρα είναι, αφορά τη γαζωτική μονάδα. Η μπαταρία τελειώνει, δεν το πιστεύω. Ναι. Δεν βάλουμε στην άκρη. Να ανοίξουμε την μονάδα. Εδώ πέρα βγαίνει αυτό για να βάλουμε τη μασούριστρα μας και μπαίνει και πάλι τρελό καρναβάλι. Πάμε. Λοιπόν, έχει μια θήκη που είναι για να φυλάς την κεντητική όμορφα, την κεντητική μονάδα όμορφα και όχι κύμα στο κύμα. Θα το ξαπλώσω.
κάνω πιο εδώ. Εννοείται. Τώρα αυτό εδώ πέρα, λογικά όλο αυτό το κομμάτι θα μπει το φελιζόλ δηλαδή που έχει από κάτω. Ας βγάλω την κινητική μονάδα πρώτα. Αυτό εδώ είναι, θα σας το δείξω εννοείται. Και εδώ είναι τα τελάρα που περιλαμβάνει το εργαλείο. Εδώ είναι μια λεπτά να το κόψω. Όχι, δεν είναι αυτό. Είναι κάτι κομμάτια ύφασμα που εδώ συνέχεια τη ρολοβαράνε. Και εδώ έχει και τα κλειψάκια, λογικά για το τελάρο, για να τελαρώνει πιο καλά, αν θυμάμαι καλά και πάλι. Ναι, πάω στην άκρη. Και τώρα να δούμε μαζί τα τελάρα που έχει μέσα. Λοιπόν, έχει ένα τελάρο που είναι 36x20. Μεγάλο το λες. Πιστέψτε με, είναι μεγάλο. Έχουν περάσει πολλές κριτικές από τα χέρια μου. Ένα μικρότερο, μην απαξιώνετε τα μικρά, χρειάζονται πάρα πολύ, 24x15. Και ένα ποκοπίκο που είναι 12x12. Μετά θα ανοίξουμε και το μεγάλο τελάρο, το έξτρα που πήρα δηλαδή. Ήρθαν οι Ταλιμπάν. Λοιπόν, αυτό το φελιζόλ το έβαλα στη θήκη, βλέπετε εδώ. Μπαίνει εδώ μέσα και δυτική μονάδα και αποθηκεύεται για να μην γίνει μπουρδα, για να μην σκονίζεται κτλ. Πάμε να τη δούμε όμως και δυτική μονάδα. Λοιπόν, πριν κάνουμε ό,τι με την κινητική, θα ανοίξω και το μεγάλο τελάρο, το οποίο επαναλαμβάνω είναι έξτρα. Έτσι δεν συμπεριλαμβάνεται. Ανοίγω το μεγάλο κουτάκι. Βαγγέλη, μπορείς να το βάλεις μέσα στη μεγάλη κούτα. Όχι τη χρωματιστή. Αυτή είναι, μπράβο. Ναι. Το βλέπετε, το Grand Dream Hoop. Άμα βρείτε μεγαλύτερο μου σε τη μύτη. Και μιλάω πάντα στη δικιά του κατηγορία. Υπάρχουν μηχανές με 10.000 όπως έχει, που μπορεί να έχουν μεγαλύτερα τελάρα, εννοείται. Εντάξει, θα σας πω κάτι. Για μένα είναι τρομακτικά μεγάλο. Κοιτάξτε εδώ. Από την κάμερα δεν φαίνεται τόσο μεγάλο. Τι δεν φαίνεται τόσο μεγάλο, μπαίνω μέσα. Να σας φέρω στο κεφάλι. Εντάξει. Και εδώ μέσα τι έχει. Οδηγίες σε ό,τι αφορά. Εδώ έχει όλα τα τελάρα που έχει η μηχανή, η συγκεκριμένη κινητική μονάδα, έτσι. Να είστε σίγουροι σιγά σιγά η συλλογή μεγαλώνει. Βαγγέλη. Και συντάκι. Ευχαριστώ. Του Free Designs λέει, 2 Free Designs σχέδια. Και επίσης και άλλα κλειψάκια, γιατί άμα δείτε εδώ πέρα, τα κλειψάκια τα βοηθάνε στο να τελαρώσεις και να μην έχεις πρόβλημα με το ύφασμα. Από εδώ και τα άλλα κλειψάκια. Στο πανικό. Ωραία. Θα βάζω στην άκρη και αυτό και πάμε να δούμε τώρα εδώ την κινητική μονάδα. Προσοχή, εδώ η κινητική μονάδα από κάτω έχει πολλά πράγματα. Έχει ένα κόκκινο ματσαφλαράκι το οποίο το βγάζουμε και το πετάμε, ή άμα θέλουμε να την αποθηκεύσουμε κάποια στιγμή το χρησιμοποιούμε. Βάλτε το μέσα, Βαγγελάκο μου, στο χρωματιστό κουτί. Όχι μέσα στη βαλίτσα. Δεν χρειάζεται αυτό πια.
Όποιος θέλει το πετάει δηλαδή. Όποιος θέλει το κρατάει. Τώρα θέλω το χώρο. Εδώ. Βαγγέλη, πρόσεχε μην πέσει κάτω εδώ πέρα, μην πέσει αυτό. Δεν χρειάζεται να το ρίξουμε. Ιάι. Εγώ να το ρίξω. Δεν έχει πάρα πολύ πράγμα το εργαλείο αυτό. Ωραία. Έχει κάτω από τη μηχανή και από εδώ πέρα έχει πλαστικούλια για να είναι γλιστράει, οπότε αυτό ήταν μπήκε η κινητική. Και εδώ κάτω έχει ένα μοχλό που το πατάω για να το βγάλω. Δεν το τραβάω, από εδώ πρέπει να πατήσω το μοχλό, γιατί εδώ άμα δείτε, εδώ βλέπετε, δεν το πατάω. Όχι γρήγορα. Ωραία. Αυτή είναι η κεντρική μονάδα, δεν ξέρω πού θα τη βάλω. Η κεντρική. Θα μπει λογικά εκεί πέρα. Λοιπόν, Μιχαλάκο μου, έλα από εδώ πέρα, το πίσω μου. Θα ράψουμε κιόλας. Να ανοίξουμε ένα φιλαράκι. Εντάξει, τι είναι αυτό. Τώρα... Ακίδα. Ακίδα, εγώ νόμιζα ότι ήταν στυλός. Οπ. Πώς το έκανες. Λέει λοιπόν, όπως όλες οι μηχανές, remove τα hoops και τα λοιπά, γιατί θα κάνει μία μπρος πίσω λογικά. Να το. Μαγγέλη, τι καταστρέφεις. Απλά θα ήθελα να έχει μεγάλη σφραγίδα. Μην καταστρέφεις τίποτα, σε παρακαλώ. Έχει μπει μόνη της αυτόματα ουσιαστικά στο κινητικό πρόγραμμα, στην κινητική. Εδώ πέρα έχει όλα τα τελάρα που εδώ είναι και το εδώ σας έχω βάλει το τεράστιο, έτσι κάνει πίσω η κεντρική για να ανοιχτεί το μεγάλο. Εγώ τώρα θα σας βάλω το μικρό, το 12x12, το οποίο θα βρούμε από εδώ. Και βάζουμε το ύφασμά μας, να τελαρώσουμε και τα λοιπά. Δεν θα μπω τώρα στη δικασία να δείξω πως τελαρώνουμε και τα λοιπά. Έτσι. Άλλο βίντεο. Άλλο βίντεο. Part 2. Και τώρα πρέπει να βάλουμε το ποδαράκι της κεντρικής βέβαια. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το unboxing που θέλαμε να κάνουμε έτσι κι αλλιώς. Θέλαμε να κάνουμε ένα unboxing. Ήθελες. Ήθελα. Μη με δείχνεις, είμαι ταλαιπωρημένη. Έχω ξυπνήσει 4 το πρωί. Και εγώ 5. Εγώ 6. Όπως βλέπετε, η οικογένεια ξεκινάει αχάραγα. Για να πάμε για μπάνιο. Για να πάμε για μπάνιο. Ωραία. Αυτό ήταν το unboxing. Αυτή ήταν η Pfaff Creative 4,5 και δική και γαζωτική 2 σε 1. Γουστάρω πολύ, ενθουσιάζομαι πάρα πολύ. Έχει πάρα πολλά πράγματα που πρέπει να μάθω. Θα σας αφήσω λοιπόν. Περίμενε μία ερώτηση. Ναι. Τι θα πάρεις την ένταξη, πες μου. Ναι. Πώς καιρό θα μείνει εκεί. Γιατί, εννοείς θα αλλάξω μηχανή. Ναι, να βάλει ο μπαμπάς πάνω το κουτί, δεν αξίζει. Το βάλε πάνω το κουτί ο μπαμπάς. Πάντα ήθελα την Pfaff. Τώρα που κατάφερα να την αποκτήσω κιόλας, ακόμα καλύτερα και το κικυρικάκι μπήκε στη θέση του. Σας φιλώ, σας αγαπώ. Ό,τι απορίες έχετε ρωτήστε με. Κορναράκης, www.raptomηχανές.gr. Ευχαριστώ, υπερευχαριστώ και όλα τα παιδιά εκεί πέρα, και τη Βιβί και το Γιάννη και το Βασίλη και το Μάριο. Μάριος.
Μάριος, ο μικρός αδερφός της Δίδης. Α, είμαι εγώ. Όχι, δεν εσύ. Ειλικρινά που ανεχτήκανε την αγωνία μου μέχρι να έρθει η μηχανή κτλ. Ευχαριστώ πάρα πολύ και όλους εσάς. Σας μιλώ, σας αγαπώ, να αγαπάτε κι εσείς.